Ζευρώνια Θερίας πανελένε μάνα Ζευρώνια μάνα Ζευρώνια κοδώνος τα πρόβατα για τα μικρά τα αρνία για τα μικρά τα αρνία κοδώνος τα πρόβατα για τα μικρά τα αρνία για τα μικρά τα αρνία. Πανελένη κούκουλα με γραστέν, η κούκουλα με γραστέν. Ο Θεριans πανελένη κούκουλα με γραστέν, η κούκουλα με γραστέν. Ο δόνος τα προβάτα και ναι μπροστά δε βαστέν, και ναι μπροστά δε βαστέν. Κοδώνος τα πρόβατα και ναι μπροστά δε βαστέν, και ναι μπροστά δε βαστέν. Τη θερία και το καλύψω μαλλιάνε χάλαεν, σωμαλλιάνε χάλαεν. Θερία και το καλύψω μαλλιάνε χάλαεν, σωμαλλιάνε χάλαεν. Θερία τζε πέθανε, ο Μπάρχαρτσε ταραεν, ο Μπάρχαρτσε ταραεν. Ο Θερία τζε πέθανε, ο Μπάρχαρτσε ταραεν, ο Μπάρχαρτσε ταραεν. Μίκα Red Box, καλώς ήρθατε. Μόλις ξεκινήσαμε. Η παράδοση μεταδίδεται από γενιά σε γενιά. Θα λέγαμε πως είναι μια σκυταλοδρομία χωρίς τερματισμό. Ο ένας παραδίδει τη σκυτάλη στον άλλον. Σήμερα είμαστε πολύ χαρούμενοι που έχουμε έτσι ένα κομμάτι από μια γενιά, τον Ανέστο Μωυσή. Να είστε καλά, να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθες. Να είστε καλά. Να είστε καλά και εύχομαι πάντα υγεία να έχουμε και τίποτα άλλο. Έτσι ακριβώς. Μπράβο, και πάντα χαμόγελο. Χαμόγελο. Τι να πούμε για σένα, Ανέστη, τι να πούμε για σένα. Εγώ πραγματικά έτσι... Με ξέρεις από πολύ μικρό. Ναι. Βέβαια. Τι να πεις τώρα. Τι να πρώτο, εγώ εντάξει, προσπαθούμε, εντάξει. Φτάνει που είμαστε και σε τέτοια ηλικία, αλλά πάλι προσπαθούμε. Ενεργή. Ενεργή το άπρεμο. Και το αποδεικνύουμε απόψε εδώ στο Mika Red Box. Ναι, ναι. Μαέστρο, να ξεκινήσουμε και στη συνέχεια έχουμε να πούμε πολλά. Ας παίξουμε πρώτα μουσική, ας ερμηνεύσει ο Ανέστης. Πάμε.
αφού ρωτούνα τον κι εγώ κολυμπέντουνα βάει κι εγώ κολυμπέντουνα βάει. Μπεκιάρτσι με και τραγωδό με θάρρης αγάπος. Ό,τι να δερδεύα επάρξα κι παρακαλώ σεν. Ό,τι να δερδεύα επάρξα κι παρακαλώ σένα. Με τι πάσεν τα τερτοπάμα, με τι πάσεν το χαλίμ. Πաշκίμ το είπασε να πέρς το νούμα στο κεφαλί. Πաշκίμ το είπασε να πέρς το νούμα στο κεφαλί. Γεννήδα και ζέλεψα πουλί μου το σατάνι φάδοντας. Είδα και ζέλεψα πουλί μου το σατάνι φάδοντας. Ο ήλιο πριν να βασιλευ κρούσας πάλι στα πορτάς. Ο ήλιο πριν να βασιλευ κρούσας πάλι στα πορτάς. Τα σεριά, έρχουν γιατροί τερούνε με ψηλασκώνε τα σεριά. Κάνεις πουλοπομ και βρήκα το εισεύδασμα σεριά. Κάνεις πουλοπομ και βρήκα το εισεύδασμα σεριά. Με το τσίγαρο
λείψα, αϊ πίνω με το βετρώνα. Βρε θα αφήνω εγώ μακρύ μαλλίν κι ας κατηγορούνε, θα αφήνω εγώ μακρύ μαλλίν κι ας κατηγορούνε, και ο Χρήστο μακρινήσεν κι όλα τον προσκύνουνε, και ο Χρήστο μακρινήσεν κι όλα τον προσκύνουνε. Βρε καλείο να είσαι μαναχός και μανάχος να κοίσαι, καλείο να είσαι μαναχός και μανάχος να κοίσαι. Καλέσανε τον Ιγαρή, ο Χριστόν παθαΐσεν, καλέσανε τον Ιγαρή, ο Χριστόν παθαΐσεν.
φίλεσα το κοσάγλαμ και φεκάει. Χίλια τα όνειρα το είδα για τεσένα. Άσε τον αλήθινον που λιμώναν το έναν. Άσε τον αλήθινον που λιμώναν το έναν. Εσύ που λοπώ μέσα τα την καρδιά μου κομματιάζνε. Εσύ που λοπώ μέσα τα την καρδιά μου κομματιάζνε. Κάνε πέραν το μικρό ταρνίμ και πάνε στεφάνονταν. Έπαιραν το μικρό ταρνίμ και πάνε στεφάνονταν. Σας καλά στη εκκλησιάς αντί να παλαλούνταν. Σας καλά στη εκκλησιάς αντί να παλαλούνταν. Τα
χωλιάστε και έναν ταρνοκόμ χαιρετέ και τ' άλλον χωλιάστε. Ανοίξε ο κρεβάτο το κι σε ένα ρούς για να τσακούτε. Εσύ τι δυνάμει παθάς να δράσεις να σκότουτε. Εσύ τι δυνάμει παθάς να δράσεις να σκότουτε.
κλάψωμα τώρα ζωντανό και αυτού ούλζοντα μαλλίας κλάψωμα τώρα πουλίμ ζωντανό και αυτού ούλζοντα μαλλίας και το θάνατο πουλημένον Ιζάη και έλεγα κόμπος μένε ίσα 25 χρόνια πάνω εσύ είναι θάνατος μένε ίσα 25 χρόνια παμπουλή μου εσύ είναι θάνατος μένε και που είσαι και κι φαίνεσαι το μάτι μαράγεσαι και που είσαι και κι φαίνεσαι το μάτι μαράγεσαι να το
σένα ψιάν έλα.
Μίκα Red Box. Πλησιάζουμε προς το τέλος, Ανέστη. Εγώ νομίζω ότι ήταν μια ώρα έτσι διαφορετική. Και πώς πέρασε, Και πώς πέρασε, ναι. Πέρασε πολύ εύκολα. Άλλο τόσο να είχαμε θα προχωρούσαμε. Σίγουρα θα σε ξαναέχουμε σε ένα Μίκα Red Box. Ας περάσει λίγος καιρός όμως, όχι... Έτσι, εντάξει. Μπράβο, να μην... σε 2 μέρες, 3 μέρες. Να φέρεις και τη βαρελίσια. Έτσι ακριβώς. Μπράβο. Για να δέσει καλά. Μπράβο. Λοιπόν, να παρουσιάσουμε και τους μουσικούς που Ναι. εδώ πέρα. Ο Γιώργος Καραϊωάννου στα πλήκτρα, γνώριμος εδώ του Μίκα Red Box, και ο Γιώργος ο Πετρίδης στα ηλεκτρονικά κρουστά. Φυσικά ο μαέστρος, ο Σουμπάμπης και ο Μανετζίδης που μας φιλοξενεί σε αυτό το ωραίο στούντιο. Έχεις έρθει πολλές φορές κι εσύ. Εδώ πέρα φάγαμε τα νιάτα μας. Ναι. Λοιπόν, ίσως κάποια στιγμή στο άλλο Μίκα Red Box που θα κάνουμε, που θα σε έχουμε πάλι εδώ πέρα καλεσμένο, να πούμε λίγο παραπάνω πράγματα στον κόσμο, αν και δεν είπαμε πολλά σε αυτό. Ναι, γιατί τώρα πολύ απότομα με κάλεσε και δεν ήμουν πολύ προετοιμασμένος. Ωραία. Λοιπόν, με τι θα κλείσουμε? Με ένα επιτραπέζιο θα κλείσουμε τώρα. Ωραία. Ένα επιτραπέζιο έτσι χαμηλόφωνο ή ψήφωνο. Λοιπόν, Ό,τι πει ο Μπάμπης, τι να ό,τι κάνει. πει ο Μπάμπης. Ό,τι με πει. να πούμε και ένα τεράστιο ευχαριστώ στο Radio Pontos International που μας υποστηρίζει και μας βοηθάει εδώ για το Μίκα Red Box, και πάμε για κλείσιμο. Φύγαμε. Το σπίτι σκένουρο χτιστόν και κύριες λαέμενον έχασεν τα νίγαρναθε επέμνε κλειδωμένον αι έχασεν τα νίγαρναθε επέμνε κλειδωμένον. Το σπίτις να έχαλαου τον οξιό καρνα επέμενες αι που θέμικη να με βρήκες σε μέτερα να έμενες που θέμικη να με βρήκες σε μέτερα να έμενες. Τα στράτα σαν παγνέτα, λάκα τα λομαλιά, είτε μόνο